Καλημέρα σας. Σήμερα θα κάνουμε παρουσίαση του καινούριου του Ainol Hero, ένα τάμπλετ από τον κατασκευαστή Ainol που κυκλοφόρησε πριν από κανένα 2 μήνες. Το συγκεκριμένο μοντέλο που θα σας παρουσιάσουμε είναι το διπύρινο μοντέλο. Κυκλοφορεί και σε μία τετραπύρινη έκδοση. Η διπύρινη έκδοση κάνει στα 150 ευρώ, η τετραπύρινη κάνει γύρω στα 230 ευρώ. Λοιπόν, αυτή είναι η συσκευασία. Εκπληκτική συσκευασία όπως μας έχουν συνηθίσει τα προϊόντα Ainol. Έτσι, περιλαμβάνει το συγκεκριμένο tablet είναι εγκατεστημένο το Android 4.1 Jelly Bean, το οποίο επιτέλους η Google αποφάσισε να προεγκαταστήσει σε αυτή την έκδοση και το ελληνικό πληκτρολογίο και έτσι δεν χρειάζεται να το κατεβάσουμε σαν ξεχωριστή εφαρμογή. Ο επεξεργαστής είναι ένα Cortex A9 στα 1,5 GHz, διπυρίνος όπως είπαμε. Κατασκευαστής είναι η Allwinner. Το chipset είναι το A31, για όσους ξέρουν είναι ένα από τα κορυφαία chip. Το συγκεκριμένο πάνελ έχει ανάλυση από 1280x800 στοιχεία. Είναι απλό, δεν είναι retina. Υποστηρίζει Wi-Fi και 3G μέσω 3G dongle, όπως είναι αυτά της Hawaii που μου δίνει η Cosmote και δίνει και η Vodafone. Η μνήμη του είναι στο 1 GB DDR3 και περιλαμβάνει επίσης 1 GB ROM. Το συγκεκριμένο tablet έχει εσωτερική μνήμη 16 GB, η οποία μπορεί να επεκταθεί στα 48 GB με την προσθήκη μιας 32 κάρτας Transflash ή microSD. Λοιπόν, ας πάμε να ανοίξουμε τη συσκευασία. Το συγκεκριμένο tablet είναι αυτό. Λοιπόν, είναι πολύ στιβαρή κατασκευή, μεταλλικό πλαίσιο πίσω, πλαστική οθόνη μπροστά. Λοιπόν, όπως είπαμε, επεξεργαστής MX στο 1,5 GHz, Android 4.1. Ο επεξεργαστής γραφικών είναι ο Mali, ο 400 GPU, ο κλασικός, ο οποίος έχει 512 MB RAM, νομίζω, αν δεν με απατάει η μνήμη μου. Έχει 1280x800 εχνοστοιχεία, Full HD 1080p, μπορεί να παίξει βίντεο, έχει G-Sensor 10 σημείων, η απόκριση του όπως θα δείτε είναι πάρα πολύ γρήγορη στο G-Sensor, Wi-Fi, USB, OTG και 3G dongle. Λοιπόν, DDR3, 1 GB και 1 GB ROM. Το 1 GB ROM είναι εκεί που είναι εγκατεστημένη η έκδοση του Android 4.1. Θεωρητικά με 1 GB το Android 4 είναι περίπου 480 MB, αν θυμάμαι καλά. Θεωρητικά, αν μας επιτρέψουν οι XDA developers, θα μπορέσουμε να εγκαταστήσουμε και Android και Windows 8 σε μελλοντική έκδοση. Μακάρι να το καταφέρουν τα παιδιά και έτσι θα μπορέσουμε να έχουμε ένα υπερπλήρες tablet, γιατί το συγκεκριμένο έχει εκπληκτική απόκριση, έχει φανταστική οθόνη. Μισό λεπτό και να το ανοίξουμε. Λοιπόν, να το, ελληνική γλώσσα όπως βλέπετε, το πανελάκι με το νερό και ας πάμε λίγο να το δούμε. Λοιπόν, πάμε να συνδεθούμε λίγο σε ένα ασύρματο δίκτυο. Καταρχήν να βγάλουμε το ταμπελάκι για να μην μας εμποδίζει, γιατί αυτό το ταμπελάκι εδώ είναι λίγο ενοχλητικό ώρες. Μείνετε συντονισμένοι στο site μας και στη σελίδα μας στο Facebook, γιατί μελλοντικά θα φέρουμε και μεμβράνες για να μπορείτε να το προστατεύσετε από τυχόν γρατζουνιές, πτώσεις κτλ. Λοιπόν, ας πάμε να δούμε λίγο. Λοιπόν, πάμε να συνδεθούμε λίγο σε ένα Wi-Fi πρώτα. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να το συνδέσουμε. Σύνδεση. Έλεγχος ταυτότητας για να δούμε, γιατί συνήθως το ξεχνάω αυτό το κωδικό. Έλεγχος ταυτότητας, νομίζω το έχω κάνει λάθος.
Μισό λεπτάκι να το ξαναβάλουμε. Λοιπόν, να περιμένουμε λιγάκι. Μαζί με το tablet μπορείτε επίσης συνδεδεμένο. Ωραία, συνδέθηκε. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε λίγο, γιατί όλοι θέλουν να δουν λίγο πώς είναι η απόκρισή του στο ίντερνετ. Λοιπόν, ας βάλουμε, δεν θέλουμε να συνδεθούμε προς το παρόν, ας βάλουμε www.deltahacker.gr για να διαφημίσουμε και λίγο το περιοδικό που είμαι συνδρομητής. Λοιπόν, όπως είδατε, μπήκε σχεδόν αρκετά γρήγορα στη σελίδα του Delta Hacker. Λοιπόν, τώρα βασικά έχω και λίγο αργή σύνδεση, γιατί κατεβάζω αυτή τη στιγμή και κάτι. Λοιπόν, ας ανοίξουμε και την Insomnia επίσης. Insomnia.gr. Ωραία, μπήκε και στην Insomnia. Delta Hacker, να το, έχει φορτώσει σελίδα εδώ πέρα. Όπως βλέπετε, υποστηρίζει εγγενώς τεχνολογία και flash. Λοιπόν, όπως βλέπετε, η σελίδα φορτώνει, γίνεται πολύ καλό το touch. Λοιπόν, και κοιτάξτε το G-Sensor πόσο γρήγορα περιστρέφει την οθόνη σε όποια κατεύθυνση θέλουμε. Βλέπετε, μπορείτε να παίζετε με αυτό όλη τη μέρα. Λοιπόν, Insomnia.gr has φορτώσει και σελίδουλα, έχει φορτώσει και το Insomnia. Λοιπόν, πάμε να κατεβάσουμε και μερικές εφαρμογές για να δείτε το Google Play ότι είναι ενεργό. Μισό λεπτάκι να πάμε λίγο εδώ. Play Store. Λοιπόν, φορτώνει το Play Store. Λοιπόν, επιλογές προσωπικού, παιχνίδια. Λοιπόν, πολλοί με ρωτούν τι εφαρμογές υπάρχουν γραφείου για το Android. Υπάρχουν αρκετές εφαρμογές γραφείου, τύπου Word, Excel. Ελπίζω κάποια στιγμή η Microsoft, όπως είπε, να βγάλει για το Android. Έχει κάποιες φουσκαλίτσες η οθόνη, γιατί υπάρχει η ζελατινούλα ακόμα πάνω, δεν την έχω βγάλει. Λοιπόν, πάμε λίγο στις κορυφαίες δωρεάν. Λοιπόν, όπως βλέπετε είναι πάρα πολύ, φορτώνει τα πάντα πολύ γρήγορα. Και άμα δείτε επίσης εδώ πέρα, λοιπόν, μας λέει και τι έχουμε ανοιχτό αυτή τη στιγμή και πάμε ανά πάσα στιγμή στην εφαρμογή που θέλουμε. Βλέπετε, Delta Hacker, το ξανακατεβάζει, νέα καρτελίτσα εδώ πέρα, την κλείσαμε. Λοιπόν, πάμε λίγο επίσης να δούμε. Το μαγικό σε αυτό το tablet είναι ότι έχει μεγάλη οθόνη, είναι 10,1 inch, είναι στενό μακρύ, είναι περίπου λίγο πιο στενό από ένα iPad 3, αλλά η ανάλυση της είναι τόσο μεγάλη, το οποίο όλα τα εικονιδιάκια φαίνονται πολύ normal. Λοιπόν, πάμε πάλι να δούμε τι τρέχει στη μνήμη, να φορτώσουμε λίγο το Google Play που θέλουμε και να πάμε να κατεβάσουμε μερικές χρήσιμες εφαρμογές. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε αναζήτηση και τι θέλουμε να κατεβάσουμε. Μισό λεπτό για να σας δείξω για το πληκτρολογιάκι που αλλάζει από εδώ πέρα.
Γλώσσες εισόδου, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Γλώσσες εισόδου. Ελληνικά βλέπετε, αγγλικά, αραβικά, έχει πάρα πολλές στο Android πλέον 4,1. Πάμε λίγο πίσω. Λοιπόν, πάμε πάλι σε... πρέπει να πάμε εδώ να κάνουμε το πίσω βελάκι. Λοιπόν, πάμε λίγο Google Play πάλι. Play Store. Πάμε να κατεβάσουμε με μερικές χρήσιμες εφαρμογές. Η πιο χρήσιμη εφαρμογή για μένα είναι το TeamViewer φυσικά. TeamViewer 8. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. TeamViewer for Remote Control. Έβαλα TeamViewer 8. Πού να το βρει? TeamViewer for Remote Control. Λοιπόν, εγκατάσταση. Είναι 10,0, αποδοχή και λήψη. Πάμε να κατεβάσουμε το TeamViewer. Λοιπόν, συνέχιση αγορών. Το εικονιδιάκι, όπως βλέπετε εδώ κάτω, φορτώνει ότι κατεβάζει κάτι. Λοιπόν, μια άλλη χρήσιμη εφαρμογή που είναι αρκετά χρήσιμη σε πολλούς είναι επίσης μια άλλη για remote access πάλι, το Log Me In. Log Me In Free. Ναι. Λοιπόν, Log Me In, κάτσε να το ξαναβάλω. Log Me In. Log Me In Ignition. Είναι με πληρωμή αυτό, αλλά πρέπει να υπάρχει και free έκδοση νομίζω για το Android. Όχι, δεν βλέπω. Phone My PC, βλέπω εδώ πέρα. Το TeamViewer έχει κατασταθεί με επιτυχία, μας λέει ο ανευθυνευτής αγορών. Πρέπει να υπάρχει όμως και το Log Me In, είμαι σίγουρος γι' αυτό, γιατί υπάρχει στο iPhone σίγουρα. Log Me. Να το βάλουμε σαν 3 λέξεις. Log Me In. Log Me In. Μόνο το Log Me In Ignition μου βγάζει, το οποίο έχει 25 ευρώ. Λοιπόν, μια άλλη εφαρμογή φυσικά είναι... Λοιπόν, ας βάλουμε και το Office, να σας δείξω λίγο το Office. Να σας δείξω λίγο, όταν θα βγάλει η Microsoft έχει πει ότι θα... Υπάρχει και το Kingsoft Office, αλλά σας συνιστώ ακόμα να μην το εγκαταστήσετε, γιατί το συγκεκριμένο δεν έχει support για το ελληνικό Regional Settings και εμφανίζει την υποδιαστολή με τελεία και το σύμβολο ομαδοποίησης χιλιάδων με το κόμμα αντί για τις τελείες που έχουμε εμείς και υποδιαστολή το κόμμα. Θα το κατεβάσουμε όμως παρόλα αυτά, γιατί είναι δωρεάν φυσικά είναι. Λοιπόν, να το βάλουμε αποδοχή και λήψη. Συνέχιση αγορών. Είναι πολύ χρήσιμο να βλέπουμε εφαρμογές του στυλ αυτού. Αυτή. Μισό λεπτάκι που είναι. Soft Office. Λοιπόν, Office Suite. Αυτή είναι πάρα πολύ καλή εφαρμογή επίσης. Λοιπόν, να το κατεβάσουμε και αυτό επίσης. Συνεχίζουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ καλή εφαρμογή το Office Suite. Αν είναι Viewer, πρέπει να υπάρχει και επεξεργασία, αλλά δεν το βλέπω. Think Free Office Mobile Viewer, Kingsoft Office Multi-Language. Ας κατεβάσουμε και το Multi-Language του Kingsoft Office. Λοιπόν, για να βάλουμε την ελληνική γλώσσα στο Kingsoft που κατεβάζουμε τώρα.
Λοιπόν, όπως βλέπετε δεν υπάρχει καμία καθυστέρηση μπρος πίσω, τα κάνουμε πολύ γρήγορα. Softmaker, να το, αυτό είναι. Planmaker, Presentation. Λοιπόν, να βάλουμε λίγο Office 2012. Office 2012, Office. Να προσθέσουμε και το 2012. Να μας βγάλει λίγο μερικές τέτοια. Text Maker, Plan Maker, Presentations, Cuts Notes, που είναι για Excel. Λοιπόν, ας κάνετε PowerPoint Remote. Λοιπόν, ας το καταστήσουμε και αυτό επίσης. Συνέχιση αγορών. Λοιπόν, θα ρωτήσω στην Insomnia να δω ποιο είναι το καλύτερο Office, γιατί δεν το βρίσκω αυτό που θέλω. Αλλά όπως είπαμε, η Microsoft θα βγάλει μια έκδοση και για Android, έτσι για να τη σπάσει λίγο στη Google που την έκοψε από τη δική της suite, από το δικό της λειτουργικό, τα Windows 8 RT. Λοιπόν, εμένα μια εφαρμογή που μου αρέσει πάρα πολύ είναι το ScamVM. Είναι ScamVM, το οποίο είναι ένας emulator ο οποίος εξομοιώνει όλα τα παιχνίδια της LucasArts. Day of the Tentacle, Indiana Jones and the Temple of Doom, Indiana Jones and the Fate of Atlantis, Sam and Max Hit the Road, Beneath the Steel Sky και άλλα διάφορα. Είναι φανταστικός emulator. Επίσης ένας αγαπημένος emulator επίσης είναι το DOSBox, που παίζει παλιά παιχνιδάκια MS-DOS, DOSBox. Λοιπόν, βασικά το Android έχει περισσότερες εφαρμογές δωρεάν από ότι το iOS για τα κινητά της Apple και για τα tablets της Apple. Τι άλλο είναι χρήσιμο? TeamViewer το βάλαμε, Kingsoft το βάλαμε, DOSBox το βάλαμε. Πρέπει να σας βάλω και κανένα παιχνιδάκι, το Asphalt 7. Asphalt 7 που είναι, για να δείτε λίγο, αλλά είναι τεράστιο παιχνίδι, αυτό θα μου πάρει κάποια ώρα να το κατεβάσουμε. Για να δω αν υπάρχει και καμιά free έκδοση, γιατί είναι με πληρωμή κανονικά, το φτιάχνει Gameloft αυτό το παιχνιδάκι, αλλά είναι ο καλύτερος τρόπος να σας δείξω πόσο γρήγορο η απόκριση έχει το G-Sensor. Asphalt 7 free. Για να δούμε. Ναι, δεν το βρίσκω σαν free. Πάμε λίγο να δούμε λίγο με το browsing. Να δούμε λίγο τι γίνεται στις κορυφαίες δωρεάν και στις κορυφαίες με πληρωμή. Λοιπόν, εφαρμογές, πάμε λίγο κορυφαίες επιπληρωμή, πάμε λίγο να δούμε και κορυφαίες δωρεάν. Oops. Play Store. Λοιπόν, το ScamVM εγκαταστάθηκε και αυτό επίσης, κορυφαίες δωρεάν. Λοιπόν, κορυφαίες δωρεάν είναι το Temple Run πρώτο, The Simpsons δεύτερο, Facebook 3, καλά, δεν θα λείπει το Facebook, ας το κατεβάσουμε μια και το είδαμε. 6 εκατομμύρια downloads
έχει θησαυρίσει πραγματικά αυτός ο Ζούκεμπεργκ. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, το Skype, ας το κατεβάσουμε και αυτό γιατί είναι η πάρα πολύ χρήσιμη εφαρμογή. Να σας πω ότι έχει δύο κάμερες. Μία μπροστινή κάμερα για να κάνετε τις κλήσεις Skype και να σας βλέπουν, η οποία είναι στα 0,3 MP, δηλαδή 640x380 VGA ανάλυση, και πίσω που είναι στα 2 MP νομίζω ή στα 3 MP. Adobe Reader, να το κατεβάσουμε και αυτό για να βλέπουμε, να διαβάζουμε και κανένα βιβλιαράκι σε PDF μορφή. Πραγματικά τα tablet έχουν βοηθήσει, εγώ επειδή είμαι και ένας κάτοχος Kindle, είναι πραγματικά πολύ όμορφο να έχεις ό,τι βιβλίο αγαπάς να το έχεις πάντα μαζί σου. Λοιπόν, τι άλλο έχει εδώ πέρα, το Twitter είναι λίγο πιο κάτω. Firefox browser, ας το κατεβάσουμε και αυτό, ας κατεβάσουμε λίγο μία το Twitter, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, αν και δεν το χρησιμοποιώ συχνά. Λοιπόν, Firefox, λοιπόν, εγκατάσταση και του Firefox, λοιπόν, πατήσαμε πολλά back και μας έβγαλε. Open, αυτό το Office Suite, Mobile Systems, δήλωση αργότερα, λοιπόν, DocX, να το, στο Pro πρέπει για να κάνετε, λοιπόν, στο Pro, η Pro εκδόση είναι για μεταβολή, η Free είναι πάντα. Λοιπόν, Mobile Systems, για να δούμε το Android Upgrades πόσο έχει, έχει $14, δεν είναι και άσχημη τιμή, αν θες να έχεις πλήρες τέτοιο. Να ξέρετε ότι οι περισσότερες εφαρμογές που θέλετε να κάνετε πράγματα και να δείχνετε πράγματα είναι με πληρωμή, έτσι, στο Android. Λοιπόν, όταν θέλετε να βλέπετε μόνο, είναι όλες δωρεάν. Λοιπόν, μας πήγε στην μπροστινή σελίδα, μας συμπλήρωσε την πάνω γραμμή με πράγματα που έχουμε κατεβάσει. Το Kingsoft Office, επειδή το έχω δοκιμάσει σαν στη δουλειά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μόλις λυθεί και το θέμα αυτό που σας είπαμε, δεν έχω τώρα εγκατεστημένη στην κάρτα μνήμης κάνα Wordάκι. Σε μελλοντικό βίντεο θα σας δείξω και θέαση βίντεο. Ναι. Να φορτώσω καμία ταινιούλα μέσα. Λοιπόν, ας πάμε λίγο στις διασυνδέσεις. Λοιπόν, το Android, το συγκεκριμένο tablet έχει υποδοχή για φόρτιση. Είναι 12V. 12V η τροφοδοσία του, θέλει δυνατό φορτιστή για να φορτίσει. Δεν φορτίζει με 5V όπως τα μικρά tablet ή όπως το iPad. Εδώ είναι η υποδοχή για την Transflash, παίρνει και mini HDMI για να συνδέετε το tablet στην τηλεόραση, με ένα μακρύ καλώδιο μετατρέπετε τη τηλεόρασή σας και σε πλήρες υπολογιστή, καλώδιο μεταφοράς δεδομένων για να το συνδέετε με υπολογιστή και να μεταφέρετε, ακουστικά, λοιπόν τα κουμπάκια power, αυξομοίωση έντασης, και το κουμπάκι Home για να σας γυρίζει γρήγορα στην σελίδα, η κάμερα η μπροστινή, η κάμερα η πίσω, και αυτό ήταν πίσω. Εδώ πέρα έχει τα μεγάφωνα του, δύο στερεοφωνικά ηχεία. Λοιπόν, να το ξανανοίξουμε λίγο. Λοιπόν, να δούμε λίγο κάποια άλλα πραγματάκια. Λοιπόν, ας φορτώσουμε λίγο πάλι το Google Play. Λοιπόν, κορυφαίες δωρεάν. Πάμε λίγο κορυφαίες δωρεάν να δούμε πάλι. Έχει πάρα πολλά παιχνίδια. Drag Racing, όχι. Track Parking. Perfect Piano. Ας το κατεβάσουμε για αυτό να δούμε λίγο και τον ήχο του. Συνέχιση αγορών. Πάμε λίγο μία πίσω.
Ένα παιχνιδάκι που παίζα πάρα πολύ στο iPhone είναι το χωριό των Στρομφακίων. Πολύ ωραίο παιχνιδάκι, αν και είναι λίγο σε εθίζει. Λοιπόν, συνέχεια. Λοιπόν, θα σας κάνω κάποια στιγμή σε μελλοντικό βίντεο. Θα σας δείξω, θα κάνουμε ένα stress test στην μπαταρία του, να δούμε ότι αντέχει τόσο πολύ. Λοιπόν, υπάρχουν και λεξικά όπως βλέπετε εδώ. Θα ψάξω να βρω και τρόπους να σας δείξω λίγο πώς μπορείτε να κάνετε root τη συσκευή σας, να περάσετε custom firmware ή άμα θέλετε να περάσετε το εργοστασιακό firmware για να φύγουν όλες οι κινέζικες εφαρμογές. Λοιπόν, αυτή ήταν η παρουσίαση του Ainol Hero 2. Ελπίζω να μου έρθουν και σύντομα να βγάλει η Ainol καινούργια μοντέλα σύντομα. Περιμένουμε δύο μοντέλα, το Captain που είναι 10,1 inches και το Legend που θα είναι 9,7 inches με Retina display. Λοιπόν, σε μελλοντικό βίντεο θα σας δείξω θέαση βίντεο, να κατεβάσω μια μεγάλη ταινία με KV σε 1080p για να μπορέσουμε να έχουμε λίγο πιο ολοκληρωμένη άποψη. Γεια σας προς το παρόν.